Κλωναρίδης. Μάνταλος. Πάσα για τον Χριστοδηλόπουλο, τώρα πάει κοντά του ο Φιγκέρας. Με μία η σέντρα, η κεφαλιά του Αραούχο. Μία κεφαλιά του Χριστοδηλόπουλου. Κραλάπος και πάλι οι παίκτες του Ολυμπιακού. Και η ΑΕΚ με τον Χριστοδηλόπουλο. Παίρνει πάσα ο Αραούχο, κάνει σούτ το Χριστοδηλόπουλο, φτάνει στο καπίνο. Σήκωσε ο Μάριν, ο Ζιλέ πήρε την κεφαλιά, το σούτ από πολύ κοντά και πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία του Καρσελά στο 13. Αραούχο. Κράτησε μπάλα ο Αργεντινός και θέλει να αλλάξει με τον Γιώχανσον. Ψάχνει τον Μάνταλο. Άσοψε από πίνω. Το πιάσε ο Ανέστης, μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό για να πετύχει δεύτερο γκολ στο 32. Εκτελεστής ο Χριστοδηλόπουλος. Από μεγάλη απόσταση, ευκαιρία απευθείας στο καπίνο. Σε κόρνερ. Έχει ο Μάριν. Πέρασε η μπάλα, ευκαιρία. Ριζωματής το μάτι Χριστοδηλόπουλος. Για φάουλ στον Ανέστη. Με τον Λοτζίτσα.
αποδυτήρια, διότι όπως βλέπετε δεν μπορεί να κρατήσουν τα μάτια τους ανοιχτά. Μόνιμος εκτέλεσης σε αυτά τα φάουλ ο Χρυστοδουλόπουλος. Καλή εκτέλεση ο Αραούχο, εκεί ο Καμπίνο.